Λοιπόν, είμαστε στο Πολυλίμνιο, εδώ στη Μεσσηνία, ένα φανταστικό μέρος με τους πολύ όμορφους καταράχτες. Έχει πάρα πολλούς καταράχτες και μικρούς και μεγάλους. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Και συνεχίζει μέχρι κάτω, πάει, έχει πάρα πολλούς καταράχτες. Βέβαια, για να έρθετε εδώ θέλει λίγο προσοχή, γιατί είναι δύσβατο το μέρος και φυσικά θα χρειαστεί καλά παπούτσια, θα έχετε, γιατί γλιστράει και είναι λίγο επικίνδυνο.